Ο πολιτισμός και το περιβάλλον είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Μέσα από την ηχητική βιβλιοθήκη Πλατήφορος Pod ανακαλύπτουμε τη φυσική και πολιτιστική μας κληρονομιά. Η κουλούρα είναι λοιπόν ένα ζαχυθινό έθιμο. Όμως ένα ζαχυθινό έθιμο μοναδικό στον κόσμο, από όσο γνωρίζουμε τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Άρα και εξαιρετικά σημαντικό για την ιστορικότητά του, αφού αποτελεί τη συνέχεια τελετών που χάνονται στα βάθη των χιλιετιών στον χώρο του Μεσογείου. Η κουλούρα λοιπόν είναι ένα συγκεκριμένο ψωμί που κόβονται πάνω από φωτιά από περισσότερους από έναν ανθρώπους, οικογένεια ή φίλους, και με τελετουργικό τρόπο. Διαφέρει στα επιμέρους σημεία όμως μεταξύ των αστών, των ανθρώπων του λαού και των ανθρώπων των χωριών. Πρώτα απ' όλα η ίδια η κουλούρα είναι διαφορετική όσον αφορά τα υλικά. Στη χώρα, στους εύπορους, είναι σαν γλυκό. Ένα ψωμί με μπαχαρικά, πολύ μαύρη σταφίδα και ξηρούς καρπούς. Στους ανθρώπους του λαού τα συστατικά είναι λιγότερα και σε αριθμό και σε ποσότητα. Στα χωριά τα συστατικά είναι ακόμα πιο λιτά. Πάντα όμως οι κουλούρες είναι καλοζυμωμένες και ευωδιαστές, όπως ξέρουμε όλοι μας. Τώρα αυτά τα μπαχαρικά και οι ξηροί καρποί και τα καρύδια, τα κουκουνάρια, οι σταφίδες, το γλυκάνισο κτλ. Είναι ό,τι συνδέει την κουλούρα με την ιστορία της, αλλά και με τα Χριστούγεννα. Γιατί έχουν να κάνουν με την εφορία της γης και την παράκληση στο Θεό για καλή σοδιά. Όπως και το κρασί και το λάδι που χύνονται πάνω από την αναμένη φωτιά όταν κόβουμε την κουλούρα και προκαλείται καπνός, δεν είναι παρά οι ηχοές των αρχαίων λαών που συνόδευαν τις παρακλήσεις τους στο Θείο. Γιατί η κοπή της κουλούρας ξεκίνησε από φόβο. Το φόβο του ανθρώπου ότι θα σβήσει ο ήλιος. Και τότε ήταν ο Θεός ο ήλιος και τότε θα καταστραφεί η γεωργία. Τον ίδιο φόβο δηλαδή που προκάλεσε τις προ-Χριστού τελετές κατά την ίδια περίοδο που γιορτάζουμε εμείς τα Χριστούγεννα. Όλοι οι προ-Χριστού πολιτισμοί πίστευαν ότι μετά τη χειμερινή ησημερία στις 21 Δεκεμβρίου, προχθές δηλαδή, και τη στασιμότητα της μεγάλης νύχτας τις επόμενες μέρες, που τη λέμε χειμερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος θα λάμπει όλο και λιγότερο κάθε μέρα μέχρι που θα εξαφανιστεί. Και αν το παρακαλέσουν να μείνει και να λάμπει όλο και περισσότερο, θα καταστραφούν και οι ίδιοι και η γεωργία και ο κόσμος. Οι άνθρωποι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης και σε όλες τις εποχές λάτρευσαν ως θεούς τα δύο πιο χαρακτηριστικά και ευκολοδιάκριτα ουράνια σώματα, τον ήλιο και τη σελήνη. Ο ρόλος της σελήνης ήταν χθόνιος, ενώ ο ρόλος του ήλιου ουσιαστικός και καταλυτικός. Είναι δηλαδή η προαιώνια πάλι του καλού με το κακό. Αλλά και όλοι οι αρχαίοι λαοί, οι Έλληνες, οι Βαβυλώνιοι, οι Αιγύπτιοι, οι Ινδοί, οι Πέρσες, οι λαοί της Νότιας και Κεντρικής Αμερικής, συσχέτιζαν το ηλιακό φως με τη φώτιση και τη δημιουργική δύναμη της φύσης. Γι' αυτό και ο ήλιος συμβολίζει και είναι η μοναδική πηγή της γνώσης. Ο χριστιανισμός είδε πως δεν μπορούσε να αποκόψει τους χριστιανούς από τόσο ισχυρά και προαιώνια έθιμα, οπότε τα υιοθέτησε και ο ίδιος. Επιτρέψτε μου να κάνω μια επιγραμματική αναφορά για να δείτε πόσα Χριστούγεννα υπήρξαν στην ιστορία, όπως το γνωρίζετε άλλωστε. Δηλαδή, ο όρος Θεός στην Αίγυπτο γεννήθηκε στις 25 Δεκεμβρίου από Παρθένο την Ίσιδα. Η γέννηση του συνοδεύτηκε από την εμφάνιση ενός άστρου στην Ανατολή, το οποίο ακολούθησαν 3 μάγοι για να βρουν και να φέρουν δώρα στον νεογέννικο σωτήρα της Αιγύπτου βέβαια τότε. Ο Άτης στη Φρυγία γεννήθηκε από την Παρθένα Νάνα στις 25 Δεκεμβρίου. Ο Κρίσνα στην Ινδία γεννήθηκε από την Παρθένα Ντεβάκη με ένα άστρο στην Ανατολή να σηματοδοτεί τον ερχομό του
Έκανε θαύματα με τους 12 μαθητές του και μετά το θάνατό του αναστήθηκε σε 3 μέρες. Ο Διόνυσος στην Ελλάδα γεννήθηκε από τη Βαρθένα Σεμέλη στις 25 Δεκεμβρίου. Ήταν δάσκαλος και ταξίδευε κάνοντας θαύματα και αναστήθηκε κι αυτός. Ο Μήθρας στην Περσία γεννήθηκε από Παρθένο πάλι στις 25 Δεκεμβρίου. Είχε 12 μαθητές και έκανε θαύματα. Τα Χριστούγεννα οι αρχαίοι Έλληνες έγιναν κρασί και μιλίτη στο έδαφος για να ευνοήσουν τη γονιμότητα των ψωδιών τους. Δείτε λοιπόν τον τρόπο κοπής της αγιθινής κουλούρας που είναι ίδιος. Τώρα, αυτά όσον αφορά την απότατη ιστορία. Όσον αφορά την πρόσφατη ιστορία, θα ήθελα να στηριχτώ στον Γρηγόριο Ξενόπουλο που περιγράφει την κοπή της κουλούρας στο περιοδικό Αττικών Μουσείων το 1891, να δούμε δηλαδή από εκεί πώς η Ζακηδινή αστή έκοβε την κουλούρα, διαδικασία που έπαιρνε και τη μορφή βεγγέρα. Το κείμενο το έχω μεταγλωτήσει στη Δημοτική. Ήταν η εποχή που ο Ξενόπουλος έγραφε ακόμα Καθαρέους, τα νιάτα. Λέει λοιπόν ότι στη μέση ενός μεγάλου τραπεζιού περίμενε δίπλα σε ένα μεγάλο μαχαίρι η κουλούρα. Όταν μαζευόμαστε όλοι, μεταφέραμε την κουλούρα με πομπή στην κουζίνα. Εκεί πάνω στη φωτιά ήταν τοποθετημένα σταυροειδώς 2 ξύλα καιόμενα, τα οποία απεικόνιζαν συμβολικά τον Αδάμ και την Εύα, πρώτης ελεύθερης του Χριστού, καιόμενους στις φλόγες της κόλασης. Πάνω από τη φωτιά εκρατείται από όλους η κουλούρα, ερείπτεται δε μέσα από την οπή, την οπή της κουλούρας, δηλαδή που έχει στη μέση, μείγμα κρασιού και λαδιού, το οποίο έσβηνε τη φωτιά, ως σύμβολο της ευσπλαχνίας για τις οποίες ο Χριστός, ερχόμενος σήμερον στον κόσμο, έσωσε από τον Άδη τους πρωτόπλαστους. Εψάλαμε το τροπάριον της γεννήσεως, ό,τι η οικία αντιχούσε από την αρμονία του εκκλησιαστικού μέλους, και λαμβάναμε όλοι μαζί την κουλούρα, την οποία μεταφέραμε πάλι στο τραπέζι. Εκεί τώρα ο οικοδεσπότης έκοπτε εις καθένα το κομμάτι, το οποίο έτυχε να κρατεί κατά την μεταφορά της κουλούρας, και φαινόταν η κυτρινοποιή ψύχα της κουλούρας. Είχε ζαφορά η παλιά κουλούρα, γι' αυτό ήταν κίτρινη, με τις μαύρες σταφίδες, και όλοι την εσκάλιζαν με το πυρούνι ή το μαχαίρι, μήπως και συναντήσουν το ύβραμα. Μετά την τελετή ετρώγαμε το δείπνο, το οποίο κατά παράβατον έθιμο αποτελείται από βραστά λαχανικά βερτζότα, δηλαδή ένα είδος μπρόκολου που βγαίνει στη Ζάκυνθο, συνοδευόμενο από χαβιάρι μαύρο κυρίως, ελιές και άλλα νηστίσιμα. Το τραπέζι ήταν πάντα πλούσιο σε επιδόρπια, στραγάλια, ξερούς καρπούς και φρούτα. Ο ίνος έρεε άφθονος και κατά παλαιών έθιμων τον ρουφούσαν μέσα από ένα κλαδί από σέλινο, τα καλαμάκι σήμερα δηλαδή, το οποίο υπήρχε και δίπλα για το σκοπό αυτό. Ποιος ξέρει τώρα τι συμβολισμός ήταν αυτός? Σέλινο, σιλινή, ποιος να ξέρει. Άρχισαν τότε... όμως, ωραίος ο συσχετισμός. Έτσι, δικός μου είναι. Ναι, γι' αυτό το λέω και το σχολιάζω. Ό,τι πέρασε από το μυαλό μου, δεν το έχει γράψει κανείς. Δεν ξέρω αν ισχύει. Απλώς, επειδή όλα αυτά είναι και λίγο μεταφυσικά, γι' αυτό. Μετά λοιπόν λέει ο Ξενόπουλος πως άρχισαν προπόσεις και τραγούδια. Η Ζακηδινή καντάδα έδινε και έπαιρνε, και κατά καιρούς εψάλλονταν τροπάρια χριστουγεννιάτικα, όχι λιγότερο μελωδικά από την καντάδα. Με μάγευε, λέει ο Ξενόπουλος, προπάντων το πανηγυρικό εκείνο, Χριστός γεννάτε δοξάσατε, τον ήχον του οποίου μικρός, όταν ήκουα, ενόμιζα ότι ανοίγει ο ουρανός. Αφότου αποτρώγαμε, όσοι κάθονταν στο τραπέζι, χωρίζονταν σε ομάδες και διασκέδαζαν, έπιναν, συνομιλούσαν, ενώ οι νέοι, συνοδευόμενοι από 2 κιθάρες και ένα βιολί, τραγουδούσαν. Τώρα, αυτός είναι τον μεγαλοαστόν, ας πούμε, της Ζακύνθου ο τρόπος. Αλλά με ανάλογο τρόπο φοβόταν και η κουλούρα και στην υπόλοιπη Ζάκυνθο, πάνω από τη γωνιά, χωρίς χαβιάρια, αλλά με τη φωτιά που ζέστανε την οικογένεια και στην οποία μαγείρευαν, σήμερα την κόβουνε στο τζάκι,
ή σε αυτοσχέδια φωτιά. Και έτρωγαν πάντα μπρόκολα. Τα μπρόκολα είναι σταθερό. Δεν είναι δηλαδή, δεν τρως αρτιμή κατά το έθιμο. Υποτίθεται πως την επόμενη μέρα θα πήγαιναν να μεταλάβουν. Στα χωριά αλλά και στη χώρα το κόψιμο συνοδεύεται και από ένα πυροβολισμό. Από κυνηγητικό όπλο που λέγεται ότι δείχνει την αγανάκτηση για το διώχτη του θείου βρέφους που είναι ο Ηρώδης. Τώρα από την ίδια ζύμη γίνεται και το ψωμί των Χριστουγέννων, το Χριστόψωμο, που διαφέρει από την κουλούρα στο ότι δεν έχει στη μέση τρύπα. Όπως ξέρετε, όπως ξέρουμε όλοι και όπως είπα και προηγουμένως η Χαρίτρια, οι Ζακυνθινοί έχουν την κουλούρα περιπολού. Να σας πω τώρα και ένα εύθυμο. Γράφει αλλού ο Ξενόπουλος για τον Μαρτζόκη. Γι' αυτό και ο δικός μας ποιητής Ανδρέας Μαρτζόκης στο σατυρικό ποίημά του «Ζακυνθινός Μνηστήρας» παρασταίνει κάνοντας ποιητική αδεία χρήση αναχρονισμού ένα Ζακυνθινό αρχοντόπουλο στην ομηρική Ιθάκη επί Οδυσσέως, που για να συγκινήσει την Πινελόπη της προσφέρει το ωραίο Χριστόψωμο που του είχε στείλει τα Χριστούγεννα η μητέρα του από τη Ζάκυνθο. Σπουδαίο πράγμα. Πολυταξιδεμένη κουλούρα μας. Ναι. Και στο παρελθόν, στους ομηρικούς χρόνους τώρα η κουλούρα από τη Ζάκυνθο Χριστόψωμο. Αλλά είπαμε, είναι το δαιμονικό και σουρεαλιστικό ζακυνθινό πνεύμα. Να σημειώσω εδώ, αν μου επιτρέπετε, ότι παντού βρίσκονται ακόμα και στα αστικά σπίτια αλλά και στα χωριά τα τρία βασικά προϊόντα του νησιού και τότε, όπως και τώρα ευτυχώς εξακολουθούν να υπάρχουν, το κρασί, η σταφίδα και το λάδι, με τους συμβολισμούς τους, αλλά και την παρουσία τους στις διατροφικές συνήθειες της εποχής, που δεν είχαν και πολλές εναλλακτικές λύσεις όπως υπάρχουν σήμερα, όμως κυρίως για τους συμβολισμούς που υπάρχουν αυτές τις ημέρες μέσω αυτών των προϊόντων. Ναι, και οι συμβολισμοί αυτοί έρχονται από την αρχαία Ελλάδα τουλάχιστον, μπορεί και πιο πίσω. Δηλαδή και όταν κάνανε χωές οι αρχαίοι Έλληνες για να κάνουν ένα είδος θυσίας στους θεούς, λάδι και κρασί χύνανε πάνω σε φωτιά. Και ευτυχώς υπάρχουν ακόμα και σήμερα, ακόμα και οι πυροβολισμοί που είπε προηγουμένως ο κ. Βίτσος. Ευτυχώς υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Ρίχνουμε σπάρα. Ρίχνουμε τα σπάρα και σήμερα, ναι. Είτε έχουν άδεια τα τουφέκια είτε όχι. Συνήθως έχουν τώρα, γιατί ελέγχονται πλήρως. Και να πω και να θυμίσω εδώ, μια που μιλάτε για τα σμπάρα, το πού αλλού σε κόβουνε με χαρές και σμπάρα και με ούραχη στο Παραμονιάτι του τόπου μου κουλούρα από τον Κασιάνο. Κασιάνος, ναι. Το έθιμο της κουλούρας όμως, όπως εμείς, η γενιά μας δηλαδή, ξέρει καλά γιατί πόνεσε τότε, ατώνησε αρκετά αμέσως μετά τη μεταπολίτευση. Οι Ζακυνθινοί με πρώτους στο δημόσιο και τους σταγούς του υιοθετούσαν το έθιμο της Βασιλόπιτας. Τα αντέπια όμως στη Ζάκυνθο είναι ισχυρά, όπως ξέρουμε. Υπήρξαν αντιδράσεις που τελικά νομίζω ότι απέδωσαν. Και η Βασιλόπιτα έχει περιοριστεί. Που είναι παράλογο τώρα να έχεις τέτοιο έθιμο για να υιοθετείς άλλο έθιμο άλλης περιοχής της Ελλάδας. Σήμερα έχουμε φτάσει εκεί που η κουλούρα ήταν αυστηρά δεμένη με τα Χριστούγεννα, να τη βρίσκει κανείς σε φούρνο στη διάρκεια όλου του έτους. Άλλο άκουρα αυτό. Όμως, όπως και να έχει υπόθεση, άλλη η κουλούρα που κόβεις παραμονή Χριστού και άλλη η κουλούρα που μπορεί να φας τον Αύγουστο. Γιατί η κουλούρα παραμονή Χριστού παραμένει να είναι αυτό που ενώνει τους απανταχούς Ζακυνθινούς περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Αφού το βράδυ της παραμονής των Χριστουγέννων όλοι όπου και να βρίσκονται συγκεντρώνονται πάνω από την κουλούρα. Είτε ως οικογένεια, είτε ως φίλοι, είτε ως τοπικός πολιτισμός. Όλοι τελούν το έθιμο με τις ίδιες διαδικασίες, το ίδιο τυπικό. Έτσι ξεφεύγει πια η κουλούρα, έχει ξεφύγει δηλαδή μιας θρησκευτικής τελετής και νοερά συνδέει τους Ζακυνθινούς
από το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον, με αγάπη, με έγνοια και με μνήμη. Εδώ έτσι που είπες για το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον, θα κλέψω ένα απόσπασμα από την έκδοση του Πλατήφορου, το αντιεπιλόγου του Κοριατόπουλου, που στον πρόλογο γράφει, είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι, για την κουλούρα, προλογίζοντας, γιατί ουσιαστικά θεώρησε ότι ήταν τιμή που του ζητήσαμε να γράψει αυτό το βιβλίο και έλεγε ότι το ανατέθηκε να κόψει συμβολικά την κουλούρα. Και μάλιστα γράφει, που είναι πολύ ιδιαίτερο γιατί ισχύει αυτό, ότι πάντα έκοβε ο πρεσβύτερος τα κομμάτια. Ο μεγαλύτερος. Έτσι λοιπόν γράφει, επειδή μίλησε για τους συμβολισμούς. Γιατί εκτός από τους απαράμιλους συμβολισμούς, κουλούρα, φάτνη, ύβρεμα, Χριστός, λάδι και κρασί, η διηφής φύσης του Χριστού που συνυπάρχει χωρίς να συνενούνται, οι τρεις βέργες, οι τρεις μάγοι, ο καπνός και η φωτιά, τα σμύρνα και αρώματα, εκ των δώρων στο νεογέννητο βρέφος, εκτός από το μοτράπεζο και τη σημασία του για τη διατήρηση της οικογενειακής συνοχής, εκτός από τα σαρακοστιανά εδέσματα που απαιτεί η τελευταία βραδιά του 40ημερου, εκείνο το βράδυ πραγματοποιείται μια στιγμιαία συνάντηση του παρόντος, του παρελθόντος και του μέλλοντος και συντελεί τα συναίσθητα μια σπονδή στους δεσμούς του αίματος της κάθε φαμελιάς. Είναι ακριβώς αυτό που είπες, Διονύση. Νομίζω ότι όλοι οι Ζακυνθινοί νιώθουμε αυτή τη σύνδεση με το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Ναι, θυμόμαστε αυτούς με τους οποίους κάποτε κόβαμε την κουλούρα και τώρα δεν υπάρχουν. Είναι μια συνέχεια. Συναντιόμαστε με ανθρώπους του παρόντος που δεν συναντιόμαστε όμως κάθε μέρα και πιστεύουμε ότι και του χρόνου και πολλούς χρόνους μετά θα κάνουμε το ίδιο τη συγκεκριμένη ώρα και μέρα με το συγκεκριμένο τρόπο. Αυτός είναι πολύ ισχυρός δεσμός. Ακριβώς, και δείχνει και μια συνοχή, εκτός από το κομμάτι της οικογένειας που το τόνισες, και με την κοινωνία, δηλαδή δείχνει, είναι μια, αν θέλεις, μεταλαμπάδευση της αγάπης για ένα έθιμο, της αγάπης για μια συνήθεια, της αγάπης στο να συνευρεθούν κάποιοι φίλοι, γνωστοί, οικογένεια και να συνεχίσουν σαν να πάρουν παρακαταθήκη μια κουλούρα και την παραδώσουν στις επόμενες γενιές. Της αγάπης για τη Ζάκυνθο, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Ναι, πολλές φορές που νιαουρίζουμε σε άλλες φάσεις ότι μας πληγώνει, την αγαπάμε όμως όλοι πολύ. Νομίζω ότι δείχνει και την αισιοδοξία των ανθρώπων ότι ό,τι και να συμβαίνει το μέλλον είναι μπροστά και μπορούν να παρέμβουν και να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν και για την ίδια την οικογένεια, αλλά συνολικά και για τη Ζάκυνθο, αλλά συνολικότερα πιστεύω ότι δίνει και μια κοινωνική διάσταση. Όλη αυτή η ιστορία με την κουλούρα δεν είναι απλή ιστορία. Έχει μια μεταφυσική διάσταση που έρχεται από χιλιετίες πίσω. Δηλαδή είναι αυτό που λες. Είναι, ας πούμε, ένα ξόρκι στο κακό και μια επίκληση της ελπίδας για το καλύτερο, ό,τι και θεωρεί ο καθένας καλύτερο. Υγεία, έρωτες, επιτυχίες, όλα αυτά λέγονται κουλούρα στη Ζάκυνθο. Τι ωραίο, και έχει και το κυκλικό που δείχνει το αέναο. Ναι. Άρα λοιπόν είναι όντως πολύ συμβολικό και το σχήμα ακόμα. Μα η Ζακυνθινή είναι χαρακτηριστικό και εντυπωσιακό ότι το λάδι και το κρασί το χύνουν πάνω στη φωτιά μέσα από την τρύπα της κουλούρας. Σαν ένα βωμός, ας πούμε. Ναι. Ακριβώς. Δεν το χύνουν γύρω-γύρω. Δεν είναι χωρίς τρύπα να το χύνουν από πάνω και να κυλήσει μέσα στη φωτιά. Σαν έναν βωμός. Με συνέπεια να μεγαλώνει η φωτιά. Μια καινούργια ελπίδα, μια καινούργια λάμψη. Ακριβώς, ναι. Υποδαβλίζουν το φως. Ναι. Όπως είπαμε και στην αρχή, συνδέεται με το φως η κουλούρα. Επίσης θα πω εδώ, πες Διονύση και θα πω εγώ μετά, γιατί θέλω κάτι σε σχέση με το φως που αναφέρεις. Όχι, είπα και πρέπει να το καταλάβουμε αυτό όλοι μας, ότι δεν έχουμε δικαίωμα εμείς, δηλαδή οι Ζακυνθινοί του σήμερα, να σταματήσουμε ή να μην επιτελέσουμε ένα έθιμο που έρχεται από την ιστορία της ανθρωπότητας ολόκληρης. Σήμερα βέβαια είναι συνυφασμένο με τον χριστιανισμό. Παλιότερα ήταν με άλλες θρησκείες. Στο μέλλον δεν ξέρω εγώ με τι θα έχει συνυφανθεί. Όμως, στην ουσία, είναι έθιμο που έχει συνυφανθεί με την ανθρώπινη φύση
τις ελπίδες, τους φόβους της και τις αγάπης του ανθρώπου για τους άλλους. Εδώ θέλω να πω και το εξής, ότι επειδή μίλησες για το φως, ίσως ένας συμβολισμός είναι και αυτό που ανέφερες σε σχέση με τα ξύλα της φωτιάς, που σε πάρα πολλές αναφορές, τόσο από τον Λουδοβίκο Σαλβατόρο, από τον Λεωνίδα Ζώη, από τον Φλίμο Τόμο, από τον κύριο Κοριατόπουλο, αυτό που επισημαίνεται, το οποίο όμως έχει και το συμβολισμό ότι είναι φως, δηλαδή παραπέμπει εκτός από τη ζεστασιά και τη δύναμη της φωτιάς, αλλά και το πόσο φωτεινό είναι κάτι, ότι επέλεγαν δύο ξύλα συμπληρωματικά. Διονύση, το ανέφερες και εσύ, που συμβόλιζαν τον Αδάμ και την Εύα, που ήταν το αρσενικό θηλυκό. Και αυτό όμως ξύλα από διαφορετικό φυτό. Από διαφορετικό φυτό. Ακριβώς, για πες μας. Είναι αυτό που λες, αρσενικό θηλυκό. Είναι το αρσενικό θηλυκό και μάλιστα... Ελιά και πεύκο. Και κυπαρίσι, ας πούμε, και κάτι. Ναι. Και αυτό που έχει λοιπόν ως ιδιαίτερο έτσι ενδιαφέρον είναι ότι προσπαθούσαν η φλόγα να μην σβήσει όλες τις ημέρες των εορτών, για να μέσω από τη φλόγα αυτή και το φως να προσπαθήσουν να διώξουν όλα τα κακά δαιμόνια και να είναι η εστία και η οικογένεια δεμένη για όλες τις γιορτές. Έτσι λοιπόν αυτό το κομμάτι, το φως, φωτιά, τα ξύλα της φωτιάς, το αρσενικό θηλυκό που δείχνει, αν θέλετε, και την άτυπη αποδοχή της ισότητας, έτσι με έναν τρόπο, σε κοινωνίες που έχουν επίδραση και από τη Βενετοκρατία, δηλαδή δεν είναι περιοχές που είχαν την τουρκοκρατία, άρα μπορεί να υπάρχουν και τελείως διαφορετικά δεδομένα σε μια κοινωνική δομή. Ακόμα και με αυτούς τους συμβολισμούς φαίνεται ότι το φως θα κυριαρχήσει και είναι ουσιαστικά μέρος του εθήμου. Ναι, είναι για να... όπως ξέρετε, μετά τις 21 Δεκεμβρίου, για 4-5 μέρες πάβει να μεγαλώνει η νύχτα και η μέρα. Υπάρχει η σημερία η λεγόμενη. Αυτό λοιπόν θέλουν, δηλαδή το βαθύ σκοτάδι να το διαλύσουνε, θέλανε. Και γι' αυτό επιμένανε. Αυτό είναι η απαρχή του εθήμου. Τώρα είναι όλη η ζωή μας. Μα και τότε για τη ζωή τους τα κάνουν όλα αυτά. Δηλαδή έχουμε στα χέρια μας ένα έθιμο που έρχεται από χιλιετίες πίσω. Και το έχουν μόνο για Κινθηνή. Εγώ δεν το έχω ακούσει πουθενά άλλο να γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Και για πες μας, με τι στολίζονται τα τραπέζια, ποιο είναι το χαρακτηριστικό φυτό που πάνε πολύ και παίρνουν και ξένα φυτά και διάφορα? Αυτά που είπαμε πριν. Τα δικά μας. Ναι, και η μυρτιά. Η μυρτιά, ναι. Που είναι πολύ χαρακτηριστική. Μυρτία, ακριβώς. Που είναι πολύ χαρακτηριστική και έχει και αυτή το συμβολισμό της. Άρα λοιπόν και από την Ζακυνθινή Ύπαιθρο τα μηνύματα ήταν πάντα ότι κάτι που παραμένει ανθισμένο ακόμα και το χειμώνα είναι αυτό που ουσιαστικά δίνει ζωή, δίνει την εφορία, όπως ανέφερε Διονύση, και έχει και τον συμβολισμό της σύνδεσης της Ύπαιθρου μέσα με τα αστικά ή τα πιο λαϊκά σπίτια. Τα οποία όλα κόβανε κουλούρα, έστω και δεν είχαν να φάνε. Γιατί για να μην ξεχνιόμαστε, οι εποχές που ξυπνούσε ο άνθρωπος και ο Ζακυνθινός και δεν ήξερε αν θα φάει τη συγκεκριμένη μέρα, είναι κοντινές. Δεν είναι πολύ μακρινές. Τη δεκαετία του 50, ας πούμε. Να πω επίσης Αλλά κουλούρα έκοβε όμως. Ναι. Να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ έτσι, όταν έκανα την ανασκόπηση σε ό,τι αφορά τώρα το βιβλιογραφικό κομμάτι για την κουλούρα, για να έχουμε τη σημερινή μας κουβέντα, ότι με εντυπωσίασε για ακόμα μια φορά η λέξη διαολίνια που την είχε συμπεριλάβει ο Διονύσης Κλεμοτόμος στην περιγραφή του εθήμου, που είναι τα μικροσκοπικά κουφέτα που τη διακοσμούν. Τα διαολίνια λοιπόν. Διάφοροι συμβολισμοί, ναι. Και η γνωστή βέβαια λέξη, το ύβρεμα, που ουσιαστικά συμβολίζει την τύχη. Την τύχη για όλη τη χρονιά. Και όλη αυτή η πανσπερμία δημητριακών που κανονικά πρέπει να έχει κουλούρα. Είναι δηλαδή όλα τα γεννήματα, ας πούμε. Να προσθέσω εδώ ότι
με χαρά το λέω και με περηφάνεια, με την εξής έννοια. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Διονύσης, ότι με τον καιρό πιθανόν ατονούν ορισμένα πράγματα και μπαίνουν άλλα στη μέση που προέρχονται από άλλες περιοχές. Όμως έχω την αίσθηση, τουλάχιστον εγώ το λέω με βεβαιότητα σε σχέση με τους ανθρώπους που γνωρίζω. Αν ζει κάποιος στην Αθήνα ή κάπου αλλού εκτός Ζακύνθου και του πεις τι θέλεις να σου φέρω αυτές τις μέρες, σου λέει κουλούρα από τη Ζάκυνθο. Και δείχνει το πόσο δεμένοι είναι και με τον τόπο μας όλοι αυτοί οι άνθρωποι που για κάποιους λόγους είναι εκτός του νησιού. Εδώ η Ένωση Ζακυνθίων από του Αγίου και πριν δέχεται παραγγελίες και φέρνει μαζικά κουλούρες από Ζακυνθινούς που δεν μπορούν να διανοηθούν πως θα κάνουν Χριστού χωρίς κουλούρα. Επίσης υπάρχουν και ένας-δύο φούρνοι από μη Ζακυνθινούς που ξέρουμε πως εκεί θα φέρουν κουλούρες. Δηλαδή είναι ζωντανό, όπως συμβαίνει πάντα βέβαια, πιο πολύ ίσο στους Ζακυνθινούς εκτός Ζακύνθου παρά στους Ζακυνθινούς, οι οποίοι δεν ξέρω για ποιο λόγο κάποια στιγμή θεωρήσανε, δεν ξέρω πως είναι αντιδραστικό το έθιμο, δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν όταν έχεις μάθει μια ζωή να γιορτάζεις με τους γονείς σου, με τους συγγενείς σου με έναν τρόπο τα Χριστούγεννα, ξαφνικά να το διακόπτεις και να φεύγεις και να πηγαίνεις στα μπουζούκια εκείνη την ημέρα του Αγίου Βασιλείου, να κόβεις βασιλόπιτα. Αυτά είναι ξένα πράγματα. Αυτό θέλει άλλη ανάλυση, νομίζω. Ορίστε. Αυτό θέλει άλλη ανάλυση, νομίζω, γιατί είναι πολύ, αν θέλει, σημαντικό θέμα σε ό,τι αφορά την συνέχιση των εθήμων στη Ζάκυνθο και πώς οι νέοι έχουν καταλάβει τη σημασία του να παραλάβουν. Οι νέοι έχουν καταλάβει. Και να το συνεχίσουν. Αυτοί οι οποίοι είναι μέχρι 20-25 νομίζω πως έχουν καταλάβει. Εκείνοι οι οποίοι είναι από 25 μέχρι τις ηλικίες μας την κάμανε τη ζημιά. Να ευχαριστήσουμε τον Διονύση που ήταν μαζί μας. Ευχαριστούμε Διονύση, ευχαριστούμε. Και είμαστε συντονισμένοι και για επόμενα αφιερώματα και για άλλα θέματα. Και να είμαστε καλά και του χρόνου που λέμε. Και του χρόνου και πολλούς που μου έλεγε ο πατέρας μου, που είναι μία από τις πιο αγαπημένες μου, αν θέλετε, ευχές. Και του χρόνου και πολλούς.